Αυτό εδώ είναι ένα ελαφρύ ζωγκάκι που μπορούμε να το χρησιμοποιούμε για να δολώνουμε τον κάβουρα είτε από βάρκα είτε από μόλο. Αυτά εδώ είναι τα δολώματά μας. Και το αποτέλεσμα όταν ψαρεύουμε τον κάβουρα είναι αυτά εδώ τα ψάρια. Βλέπετε ακριβώς το μέρος που πιάνει η ζόγκα. Είτε θα καρφώσει εδώ είτε πιο μέσα, αλλά το αποτέλεσμα είναι πολύ καλό. Τώρα πήραμε ένα ψαράκι γύρω στα 2 κιλά και θα κλείσω τώρα το βίντεο για να συνεχίσω το ψάρεμά μου.